Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, συντρόφισσες και σύντροφοι, δύσκολες οι εποχές. Δύσκολες εποχές για αγώνες, για εκλογές, για αισιοδοξία, αλλά εμείς που ανήκουμε, που γεννηθήκαμε σε αυτή την παράταξη, εμείς που ακούμε Πασόκ, που αγωνιστήκαμε από τα γενοφάσκια μας, θα την αφήσουμε έτσι? Θα αφήσουμε έτσι τη χώρα μας στην ακυβερνησία? Θα την αφήσουμε στο χείλος του γκρεμού? Τα λάθη πολλά και μας πικράνανε, μας τιμώσανε, μας απαγοήτευσαν, μας φόβησαν. Και τώρα τι? Πού είναι η λύση? Πού είναι η λύση αν δεν είναι στη Δημοκρατική Παράταξη? Πού είναι η λύση αν δεν είναι στο Πασόκ που έχει προσφέρει τόσα και τόσα στην ελληνική κοινωνία? Πού είναι? Στην αριστερά που λαϊκίζει, που κοροϊδεύει, που δεν θέλει να κυβερνήσει? Στη Νέα Δημοκρατία που έφτασε τα οικονομικά μεγέθη εδώ που έχουν φτάσει σήμερα? Πού ακριβώς βρίσκεται? Αντιλαμβάνομαι και σέβομαι τον πόνο και την αγανάκτηση κάθε πολίτη. Νιώθω κι εγώ η ίδια αυτή την αγωνία για το αύριο. Αλλά νομίζω ότι πρέπει να επικρατήσει η σύνεση, η ωριμότητα και η υπευθυνότητα. Ποια παράταξη, ποιος αρχηγός, ποιο πολιτικό σχήμα, ποιο πρόσωπο μας δίνει ελπίδα και προοπτική? Το Πασόκ έχει μάθει από τα λάθη του. Κάνει την αυτοκριτική του. Μιλάει με ειλικρίνεια, κοιτάζοντας τον κάθε πολίτη στα μάτια. Λεφτά δεν υπάρχουν. Υπάρχει μια πάρα πολύ δύσκολη, οδυνηρή κατάσταση, την οποία πρέπει να σηκώσουμε στις πλάτες μας πρώτοι εμείς. Εμείς, όσοι πιστεύουμε στο δημοκρατικό χώρο, όσοι μιλάμε έναν διαφορετικό πολιτικό λόγο, όσοι φανταζόμαστε και εμπνεόμαστε για μια διαφορετική πολιτική σκηνή. Σας ευχαριστώ από καρδιάς που ανταποκριθήκατε στο σημερινό κάλεσμα. Σας καλώ κάθε έναν και κάθε μία από εσάς να δώσουμε μαζί αυτή τη δύσκολη μάχη. Είμαστε εμείς και για τα δύσκολα. Και για τα δύσκολα της παράταξης και για τα δύσκολα της ελληνικής κοινωνίας και για τα δύσκολα της χώρας. Σας καλώ όλους μαζί να παλέψουμε. Σας ευχαριστώ.